κυκλοφέρνω και πως ο κόσμος είναι ανήμερο φεριό. Όταν μαγκώνει εγώ καλά είναι να σωπαίνω κι όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό σαν αετός πάνω απ' τις ρήμες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω όταν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Ψηλά θα ζαλιστώ, καλύτερα στη λάσπη εδώ μαζί του στον κυνηγέρο. Και πως αν θέλω περισσότερα να βρω σε ένα καθρέφτη μοναχός που να κοιτιέμαι. Και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό σαν αετός πάνω απ' τις λίμπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω όταν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ.
πληθυσμός αρχίζει να καταπέφτει στο Πολυτεχνείο. Γονείς, νέοι, γέροι, όλοι ξεκίνησαν στους δρόμους. Η οδός πάντως. των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Ελληνική Ελλάδα. Συμμετοχή με διαχείριση της Ελληνικής Επιτροπής των Φοιτητών που βρίσκονται μέσα στο Εθνικό Μεσόγειο Πολυτεχνείο αυτή τη στιγμή. Οι φοιτητές από όλες τις σχολές, στη διάρκεια του φοιτητικού κινήματος, συνειδητοποίησαν πως τα προβλήματα σχετικά με τον εκδημοκρατισμό της παιδείας και της λειτουργίας του εκπαιδευτικού συστήματος δεν γίνονται χωρίς την αλλαγή της συγκεκριμένης πολιτικής κατάστασης. Είμαστε άρρωστοι. Είμαστε άρρωστοι. Είμαστε άρρωστοι. Το μόνο μας πρόβλημα είναι ότι υπάρχει πατέρα. Η αγάπη μας για την πατρίδα, για την προοπτική της πατρίδας μας. Η αγάπη μας για την πατρίδα. Είμαστε άρρωστοι. Είμαστε άρρωστοι. Το μόνο νομίζουμε. Είμαστε άρρωστοι. Και θα δώσουμε με το ταμείο αστυχιών. Δεν θα σηκώσετε και δεν θα πυροβολήσετε. Δεν θα σκοτώσω τα αδέρφια σας. Αδέρφια μας στρατιώτες. Αδέρφια μας στρατιώτες. Αδέρφια μας στρατιώτες. Αδέρφια μας στρατιώτες. Πώς είναι δυνατόν. Πώς είναι δυνατόν να πυροβολήσετε τα αδέρφια σας. Να ζητεί ελληνικό αίμα. Θα την πιστεύουμε στην ευκαιριά. Και εγώ πάλι πρώτος αρχίζω με εθνικό ύμνο. Αυτό το αιώνιο σύμβολο της ελευθερίας. Σε γνωρίζω από την κόρτη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που εδώ να τη γη. Από το πρώτο βαρμένη των Ελλήνων τα ιερά και τα πρώτα δεδομένη σε ελευθεριά. Οι φοιτητές από όλες τις σχολές στη διάρκεια του φοιτητικού κινήματος συνειδητοποιήσαμε πως τα προβλήματά μας σχετικά με τον εκδημοκρατισμό της παιδείας και τη λειτουργία του εκπαιδευτικού συστήματος δεν λύνονται χωρίς την αλλαγή της συγκεκριμένης πολιτικής καταστάσεως. Αρχίζοντας έτσι πολιτικό αγώνα, οι φοιτητές και οι Έλληνες εργαζόμενοι που κλείστηκαν στο Πολυτεχνείο ξεκαθαρίζουν τις θέσεις τους και καλούν τον ελληνικό λαό να συσπηρωθεί γύρω τους και να αγωνιστεί μαζί τους ως την τελική νίκη. Πρώτον, πρωταρχική προϋπόθεση για την επίλυση όλων των λαϊκών προβλημάτων θεωρούμε την άμεση πάυση του τυραννικού καθεστώτος, της Χούντας και την παράλληλη εγκαθίδρυση της λαϊκής κυριαρχίας. Η εγκαθίδρυση της λαϊκής κυριαρχίας συνδέεται αναπόσπαστα με την εθνική ανεξαρτησία από τα ξένα συμφέροντα που χρόνια στήριζαν την τυραννία στη χώρα μας. Η πλατιά κινητοποίηση του ελληνικού λαού και η εκδήλωση συμπαράσταση από όλες τις γωνιές της γης της Ελλάδας είναι η καλύτερη απάντηση σε όσους επιχείρησαν να μας δυσφημίσουν. Ελληνικέ λαέ, ο αγώνας γύρω από τη λαϊκή κυριαρχία και την εθνική ανεξαρτησία σήμερα συνίσταται στις άμεσες μαζικές διεκδικήσεις, στα οικονομικά, επαγγελματικά και κοινωνικά του προβλήματα, με απεργιακούς αγώνες, με μαζικές κινητοποιήσεις, με συλλαλητήρια, με προοπτική τη γενική απεργία για την ανατροπή της δικτατορίας. Η παρουσία μας εδώ αποτελεί κέντρο συσπήρωσης, κινητοποίησης και μαζικοποίησης του λαϊκού αγώνα. Όλοι ενωμένοι στον αγώνα για τη δημοκρατία και την εθνική ανεξαρτησία.
πόρτες! Κλείστε τις πόρτες! Κοιτάξτε! Διαξαγωγική με τα όπλα στα χέρια! Αυτό το ξέρω, το λένε τερτιλί, πυροβολή στο ψαχνό. Να μου το θυμηθείτε, κάποια μέρα θα καταδικαστεί. Κοιτάξτε, κοιτάξτε! Αυτός έπεσε κάτω! Δεν θα το σκότωσε! Εφημερίδες! Κηρύχθηκε στρατιωτικός νόμος, διακοπή της κυκλοφορίας. Οι πολίτες στα σπίτια τους. Όποιος κυκλοφορεί στον δρόμο θα συλλαμβάνεται. Κοιτάξτε, μπήκε στη φωτιά, είπε ένας από το πλήθος. Γυρίσαμε τα μάτια γρήγορα. Ήταν στα αλήθεια αυτός που απόστρεψε το πρόσωπο όταν του μιλήσαμε. Και τώρα καίγεται. Μα δεν φωνάζει βοήθεια. Διστάζω. Λέω να πάω εκεί, να τον αγγίξω με το χέρι μου. Είμαι από τη φύση μου φτιαγμένος να παραξενεύομαι. Ποιος είναι τούτος που αναλύσκεται περήφανος? Το σώμα του ανθρώπινου δεν τον πονά. Η χώρα εδώ είναι σκοτεινή και δύσκολη. Φοβάμαι. Ξένη φωτιά μην την ανακατεύεις, μου είπαν. Όμως εκείνος καίγονταν μονάχος, καταμόναχος. Και όσο αφανίζονταν, τόσο άστραφτε το πρόσωπο. Γινόταν ήλιος. Στην εποχή μας, όπως και σε περασμένες εποχές, άλλοι είναι μέσα στη φωτιά και άλλοι χειροκροτούν. Κοιτάξτε, κοιτάξτε! Μερικοί φαντάροι ενώνονται με τους φοιτητές. Είναι αδέρφια μας, είναι μαζί μας. Τάξ, ήρθε τα τάξ! Το πρώτο κατευθύνεται προς τη μεγάλη καγκελόπορτα. Θεέ μου, περνάει από πάνω της. Ήρθε το τέλος μας. Οι φοιτητές τρέχουν προς το τάγκ. Κρατάνε γαρίφαλα, θέλουν να το βάλουν στο πυροβόλο. Υπάρχουν νεκροί. Δεν υπάρχουν. Τι σημασία έχει, αφού έστειλαν τάξη εναντίον άλλων παιδιών. Όταν μπήκε στο Πολυτεχνείο, δεν φοβόσαι? Ναι, φοβάμαι πολύ, αλλά δεν είχα να κάνω κάτι άλλο. Λες να άξιζε η θυσία μας. Πάντα αξίζει να αγωνίζεσαι. Πάμε κι εμείς στην αυλή του φθινόπορου, πίσω απ' τα πετρωμένα στάχια του καλοκαιριού. Πάμε κι εμείς στα παιδιά που κοιμήθηκαν κάτω απ' τα ματωμένα νύχια του περιστεριού. Πάμε να δεις την αυλή